Γεια σας παιδιά, καλό μήνα, τι κάνετε, καλά, εντάξει, ελπίζω να είστε όλοι καλά και όλη την ημέρα. Καλό μήνα, είναι 1η Μαρτίου. Ελπίζω να φορέσετε μάτι για να μην γίνετε και κατάμαυροι. Εντάξει, λοιπόν, σήμερα θα κάνω αφιέρωση ένα αγόρι, τον Γιάννη 321, αυτόν, 321 White 1. Γιάννη 321 White 1. Αν θέλετε πηγαίνετε στη σουίτα του και το βλέπετε, είναι superstar. Και θα δούμε εμείς τη σουίτα του, το σαλόνι ομορφιάς του και το Star Bazaar του. Λοιπόν, ελπίζω να προλάβουμε, γιατί μετά σας έχω και μία έκπληξη, την οποία όταν την είχα μάθει, εντάξει, μου είχαν κοπεί τα πόδια, είχα τρελαθεί, είναι καλή, μην φοβάστε. Αλλά παρακολουθείτε και το βίντεο, γιατί θα σας πω και κάτι μέσα. Να ακούτε. Και άμα θέλετε κάνετε και like και αυτά, θα σας πω μετά. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, θα δούμε πρώτα την παρουσίασή του. Οι φίλοι κοντά σου σε αγαπούν και σε νοιάζονται. Χουδού, καρδούλα. Μετά από κάποιες φορές, εδώ μωρέ με τα μωρά τα ομορφόπεδα. Καλό. Λοιπόν, είναι μόνο manager σε κλαμπ. Κάποιοι θα μου αγοράσουν μελά. Λοιπόν, έχει ωραίο στυλ αυτό. Η μπλούζα και αυτό μου αρέσουν. Αλλά δεν ξέρω, το παντελόνι δεν μου άρεσε και τόσο. Αυτή είναι μια σουίτα του. Και αυτή είναι η άλλη. Βασικά τις έχει όλες ξεκλειδωμένες, αλλά μόνο αυτές έχουν πράγματα. Μπορεί και ύστερα να βάλει περισσότερα. Ορίστε. Εδώ με τα παιδάκια. Μ' αρέσουνε. Και αυτό που τα αγκαλιάζει. Πρέπει να τα πουλάει ακόμη. Όχι, δεν τα πουλάει λογικά. Ναι, τέλος πάντων. Για να δούμε τι έχει στη λίστα ευχών του. Λοιπόν, στη λίστα ευχών του έχει... από ό,τι κατάλαβα, του αρέσουν τα ζωάκια. Like me. Ας δούμε τώρα το σαλόνι ομορφιάς του. Και όπως θα δούμε, έχει για στα design μαλλιά, αυτά τα μαλλιά που φοράει. Ναι, επίσης έχει και τους κοιλιακούς με το στήθος, anyway. Ναι, μακιγιάζ δεν έχει κάτι. Κοσμήματα έχει κάτι λίγα πράγματα. Και τώρα κολλάει λίγο, μισό λεπτάκι να αρχίσω. Απλώς το λέω. Και τα νύχια του δεν τα έχει βαμμένα ή κάτι, να ξέρετε. Λοιπόν, ας ανοίξει επιτέλους. Εντάξει, έχουμε. Επίσης έχει κάνει και κάτι μοβ, νομίζω, ή ροζ, δεν θυμάμαι. Σαν design μαλλιά. Είναι κάτι απλά. Αλλά εντάξει, το ότι τα έκανε και τα πουλάει στο μπαζάρο του, εντάξει. Τι είναι αυτό, ουρά γοργόνας. Πλάκα κάνω. Αυτό είναι μια κοτσίδα. Έχουμε υπομακία δεν έχει. Κοσμήματα έχει. Έχει λίγα. Έχει μόνο 3. Τα οποία είναι κάτι σκουλαρίκια και αυτά τα μαλλιά, τα οποία τα φορούσε από πριν. Επίσης έχει κοσμήμα και αυτό, 4 έχει. Μουσάκι. Λοιπόν, τέλος πάντων σε 2 χρώματα το έχει. Και ας δούμε και το Star Bazaar του, το οποίο πουλάει αυτά τα μαλλιά, όπως είδαμε. Αυτά που... τα μοβ. Η φούξ, δεν θυμάμαι πάλι τι χρώμα ήταν. Ναι, τα πουλάει αυτά, τα πουλάει με $4, δηλαδή τα πουλάει $1 παραπάνω από ό,τι τα αγόρασε. Εντάξει, είναι καλό άμα βαριέστε να κάνετε, πήγαινε αγοράστε. Και εγώ ελπίζω σε λίγο καιρό να γίνω superstar, γιατί επειδή είχα γίνει πριν λίγο καιρό οι γονείς μου να με αφήνουν και τέλος πάντων θα γίνω σε καμιά 2 εβδομάδες.
Ναι, τέλος πάντων, αυτά από μένα. Ε, το οποίο ελπίζω, φυσικά, να σας πω και την έκπληξη. Λοιπόν, η έκπληξη είναι, αν θυμάστε παλιές, στη σουίτσα σας, είχε πάνω από τη μεγάλη και τη μικρή, αυτό που είναι δύο μαζί, πάνω της είχε δύο άλλες σουίτες, οι οποίες έκαναν 99 $100, αν θυμάστε. Λοιπόν, το Stardor άλλαξε τα πάντα. Μόνο αυτό σας λέω. Αν δεν με πιστεύετε, τι να σας πω, πηγαίνετε, τρέξτε, δείτε το στη σουίτα σας και τότε θα με πιστέψετε πραγματικά. Λοιπόν, αυτή η σουίτα και οι δύο βασικά μαζί κάνουν 300 star coins. Και φάση, εγώ είχα 200 κάτι, anyway, και δεν μπορούσα να μαζέψω επειδή οι εργασίες της ημέρας είχαν τελειώσει και σήμερα και δεν μπορούσα να κάνω άλλες. Και περίμενα μία μέρα για να τα αγοράσω και τελικά τα αγόρασα. Και επίσης έχω πάρει, ναι, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε, πάντως αν δεν πιστεύετε τρέξτε, είναι ακόμη με 300 star coins. Πάντως εγώ είχα τρελαθεί όταν το είδα, είχα μείνει με ανοιχτό το στόμα και εν τω μεταξύ εκείνη την ώρα έτρωγα κρέπα και μένω με ανοιχτό το στόμα, είχα γίνει, δεν μπορώ να πω. Αυτά. Συγγνώμη αν είμαι λίγο βαρετή, αλλά σε όποιον αρέσω, αρέσω. Να, αυτά τα δύο που κάνουν 99. Τα άλλα υπόλοιπα κάνουν 99, εντάξει. Δεν το συζητάω. Αλλά αυτά κάνουν μόνο 300 τρέξτε! Μόνο αυτό σας λέω. Και επίσης επισκεφτείτε και το Star Bazaar του Γιάννη 321. Μισό λεπτάκι, δεν το θυμάμαι. Γιάννη 321 White 1. Όπως είδαμε και πριν. Και αν θέλετε αγοράσει και κάτι από το Star Bazaar του και άλλα πράγματα. Αυτά. Λοιπόν, αυτά από μένα. Γεια σας. Θα το πούμε την επόμενη φορά. Στο άλλο μου βιντεάκι. Και ελπίζω να είστε όλοι καλά και να φοράτε και το μάτι σας. Προσέξτε. Wow.